Σατηράγιο, την οποία πολύ χαίρομαι, έχω να τη δω και καιρό. Σε μια άλλη εκπομπή είχαμε συναντηθεί. Ναι, στις γνωστές άλλες εκπομπές. Στις γνωστές άλλες εκπομπές. Λοιπόν, για πες τώρα πώς αποφάσισες έτσι να... Δεν το αποφάσισαν άλλοι για μένα. Για την υποψηφιότητα αυτή. Ναι, φαντάζομαι πως έγινε μια πρόταση. Ναι, δεν κοιμόμουν όλα αυτά τα χρόνια με αυτό το όνειρο, η αλήθεια είναι. Αλλά νομίζω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό σε αυτή τη φάση που είμαστε, που τη θεωρώ φάση ανανέωσης, και που δεν κατάλαβα ποτέ γιατί δεν θέλουν κάποιοι ή δεν ήθελαν να περάσει το Ευρωψηφοδέλτιο και η επιλογή του Ευρωβουλευτή με σταυρό. Είναι μια πρόκληση, όχι μόνο για μένα, αλλά και για το ίδιο το δημοκρατικό πολίτευμα. Μέχρι τώρα ξέραμε, και το λέω αυτό, με συγχωρείτε που το λέω, αλλά επειδή όπου έχω πάει ακόμα δεν ξέρουν ο κόσμος ότι είναι με σταυρό οι ευρωεκλογές και του μπορούν απευθείας να επιλέξουν. Ενημέρωση, δεν το ξέρουν, ο κόσμος δεν το έχει αντιληφθεί. Όταν τους λέω ότι κατεβαίνω στην Ευρωβουλή, μου λέει μια φίλη μου από το Βόλο, ωραία, σε ποια περιφέρεια. Δεν ξέρουν ακόμα τι ακριβώς σημαίνει. Νομίζω το αντιμετωπίζουν και οι άλλοι συνοδοιπόροι έτσι, αλλά πραγματικά το γεγονός ότι κατεβαίνεις με σταυρό στις ευρωεκλογές, που είναι ένα πείραμα, είναι για πρώτη φορά αυτό που γίνεται, είναι όχι μόνο μια πρόκληση, αλλά ειδικά μια πρόκληση στο σήμερα που απαιτεί νέους χειρισμούς και άλλον αέρα στην Ευρώπη. Θεωρείς όμως, Νατάσα, και από τη δική σου την πορεία έτσι, γιατί είσαι ένα πολύ αναγνωρίσιμο πρόσωπο, ότι σε βοηθάει κιόλας το γεγονός ότι είσαι ένα πρόσωπο που έχεις παίξει και πολύ τηλεοπτικά, έχεις κάνει πολλές εκπομπές και κάποιος που να μην γνωρίζει ακριβώς έτσι, την πορεία σου στην πολιτική, σε γνωρίζει, είσαι η Νατάσα Ράγιου. Έναντι άλλων οι οποίοι μπορεί να έχουν τα χαρακτηριστικά έτσι, και τα προσόντα αυτά. Και πολύ καλύτερα ίσως, όχι, να είναι έτσι τα πράγματα. Η αναγνωρισιμότητα είναι πιο πίσω. Εάν είχαμε 6 μήνες προεκλογική εκστρατεία, όπως όλοι θα θέλανε, όλοι εκείνοι που κατεβαίνουν στο στίβο της πολιτικής σε όποια θέση και ζητούν πραγματικά από τον κόσμο να τους στηρίξει, νομίζω ότι θα ήμασταν πιο άνετοι. Αλλά η αναγνωρισιμότητα πραγματικά στις 25-30 μέρες ή 40 μέχρι την ημέρα των εκλογών στις 25 Μαΐου είναι κάτι που βοηθάει πάρα πολύ. Και βοηθάει θετικά, ειρηνικά, γιατί ξέρεις, αυτή η καραμέλα του ότι η αναγνωρισιμότητα σε βγάζει βουλευτή, ευρωβουλευτή, οτιδήποτε, δεν είναι ακριβώς έτσι. Η αναγνωρισιμότητα μπορεί να είχε και ο Χίτλερ. Δηλαδή, θέλω να πω ότι η αναγνωρισιμότητα κουβαλάει και το αρνητικό ότι καλό ή ότι κακό κουβαλάς πίσω σου. Είναι πολύ καλό να είσαι αναγνωρίσιμος, από εκεί και πέρα ξέρει ο άλλος και τι είναι αυτό που έχεις πίσω σου. Άρα η μάχη, ναι μεν είναι λίγο πιο με θετικά πρόσημα για αυτούς που είναι αναγνωρίσιμοι, αλλά εξακολουθεί να είναι πάρα πολύ σκληρή. Πες μου τώρα, πέραν από το προσωπικό σου κομμάτι, επειδή έχουμε πόσες 35 μέρες ακόμα έτσι. Ναι, τις μετράμε σαν τους φαντάρους. Ευρωεκλογές. Και φαίνεται ότι τελικά έχουν αποκτήσει έτσι χαρακτήρα δημοψηφίσματος. Οι δημοσκοπήσεις δείχνουν. Δεν μπορεί κανείς ακριβώς να καταλάβει και να τις διαβάσει με τον ίδιο τρόπο κάθε φορά. Είναι λίγο διφορούμενα τα αποτελέσματα, ή είναι κοντά ή αποκλίνουν, ή εν πάση περιπτώσει δεν μπορεί κανείς, είναι συγκεχημένη η εικόνα. Τι πιστεύεις εσύ ότι θα κρίνει έτσι την απόφαση του κόσμου τη μέρα που θα πάει να ψηφίσει? Για το μόνο που ανησυχώ εγώ, οι δημοσκοπήσεις με απασχολούν σε ένα βαθμό σε εκείνο που πρέπει να απασχολούν τον καθένα, δεδομένου ότι ειδικά επειδή είναι κάτι καινούριο, δεν πρόκειται ποτέ να αποτυπωθεί, ειδικά με τόσο μεγάλο ποσοστό αναποφάσιστων, δεν πρόκειται ποτέ να αποτυπωθεί από πριν κάτι πάρα πολύ σημαντικό σε έβριμα, με την έννοια της πιστότητας του τι θα γίνει. Μην ξεχνάμε πόσες φορές τα τελευταία χρόνια, παρά το σημαντικό εργαλείο που είναι οι δημοσκοπήσεις, έχουν πέσει έξω σε πάρα πολλές περιπτώσεις. Αλλά το ζητούμενο εδώ δεν είναι οι δημοσκοπήσεις, είναι το τι θα γίνει την άλλη μέρα. Για μένα, σου λέω, το μεγάλο ζητούμενο είναι να πάει να ψηφίσει ο κόσμος. Δηλαδή αυτά που μιλάμε περί διακυβεύματος και τι κρίνεται και οι μεγάλες αποφάσεις που θα ληφθούν στην Ευρώπη και σε σχέση με την Ελλάδα τώρα που αρχίζουμε και μπαίνουμε σε τροχιά ανάπτυξης και όλα τα αφήνουμε πίσω και αλλάζει, αυτό είναι πολύ σημαντικό. Αλλά το γεγονός ότι ο κόσμος δεν ψηφίζει διαχρονικά με μεγάλη συμμετοχή στις ευρωεκλογές και τώρα καλείται, κατά την άποψή μου, περισσότερο από ποτέ να συμμετέχει, είναι αυτό που θα δείξει πού πάμε ως χώρα και αν ξέρουμε τι μας σημαίνει. Γιατί ξέρεις, ο περισσότερος κόσμος, και νομίζω θα συμφωνήσουν όλοι, θεωρούν ότι στην Ευρώπη είναι κάποιοι που πηγαίνουν, κάτι κάνουν ασαφές και δεν είναι σαφές το τι ακριβώς κάνει ένας ευρωβουλευτής. Ανησυχεί, νομίζω, ένας κόσμος ο οποίος παρακολουθεί τα πράγματα, έστω έτσι και με μια απόσταση και όχι καθημερινά όπως ενδεχομένως εμείς εδώ, αλλά ανησυχεί γενικότερα το που πάει η Ευρώπη, διότι τουλάχιστον οι Έλληνες στην Ευρώπη την είχαν ως το θείο που έφερνε τα δώρα ή τη θεία που έφερνε τα δώρα. Ακριβώς. Αλλά τώρα τα πράγματα έχουν αλλάξει η όψη και υπάρχει έτσι μια δεύτερη δεν είναι πια η Ευρώπη για την καλοσύνη, για την Ελλάδα, η κάνουλα που ανοίγεις, παίρνεις λεφτά, τα κάνεις
κάνεις κάτι και τα ξαναπάς. Αλλά τουλάχιστον να συμφωνήσουμε όλοι ποια είναι η Ευρώπη, επειδή όλοι μιλούν για την Ευρώπη που θέλουμε, να συμφωνήσουμε όλοι ποια είναι η Ευρώπη που δεν θέλουμε. Για να ξέρουμε πού πατάμε και πού βρισκόμαστε. Δηλαδή το ότι δεν θέλουμε η Ευρώπη να είναι η Ευρώπη της επέκτασης της φτώχειας, των φασιστικών κομμάτων και της ανάγκης. Σήμερα που έχουμε 21η Απριλίου. Το λέω σήμερα, έχω χάσει τις μέρες εντωμεταξύ. Αναφερθήκαμε το πρωί. Ναι, αλλά ανεξάρτητα με το τι είναι σήμερα, εμένα εκείνο που με αγχώνει και με απασχολεί είναι ότι η ψήφος διαμαρτυρίας του κόσμου, είτε στις περιφερειακές, είτε στις δημοτικές, είτε στις ευρωεκλογές, και γενικώς η ψήφος οργής και διαμαρτυρίας, δεν θυμάμαι ποτέ ιστορικά να έφερνε Γιάνναγε σωτήρες, φασίστες Γιάνναγε. Λοιπόν, πάμε λίγο στον κύριο Πιερακάκη. Τώρα το κομμάτι των αναποφάσεων, κύριε Πιερακάκη, είναι ένα μεγάλο θέμα, έτσι, και είναι ένα μεγάλο θέμα και για το χώρο του κέντρου στον οποίο ανήκετε εσείς. Ποια είναι τα σχέδια του Πασόκ, έτσι, για την Ελιά τώρα μεν, αλλά και Πασόκ ταυτόχρονα από την άλλη. Πώς ουσιαστικά θα προσελκύσετε τον κόσμο και πώς θα διαφοροποιηθείτε από την Νέα Δημοκρατία με την οποία συγκυβερνάτε? Δηλαδή, γιατί κάποιος να ψηφίσει Ελιά και γιατί να μην ψηφίσει η Νέα Δημοκρατία, αφού ίσως τη συνείδηση του κόσμου είναι ότι ακολουθείτε την ίδια πολιτική? Θα σας απαντήσω αμέσως. Απλά θέλω πρώτα να κάνω ένα σχόλιο αναφορικά με τις δημοσκοπήσεις. Ναι. Ένας Αμερικανός προπονητής έλεγε ότι είναι πολύ δύσκολο να κάνεις προβλέψεις, ειδικά για το μέλλον. Ενώ τις προβλέψεις για πότε μπορεί να τις κάνεις, είναι πιο ασφαλής. Ήταν ειρωνικός. Να κάνεις αναλύσεις για τον παρελθόν. Ακριβώς. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή έχουμε μια ιδιαιτερότητα. Ο κόσμος δεν απαντάει από ό,τι φαίνεται σε πολύ μεγάλο βαθμό στις δημοσκοπήσεις, στους δημοσκόπους. Οπότε δεν γνωρίζουμε ακριβώς τι θα βγει στην κάλπη. Αυτό είναι το πρώτο. Το δεύτερο είναι ότι δεν έχουμε μια εκλογική διαδικασία, έχουμε τρεις. Και τεχνιέντος, αν θέλετε, ένα κομμάτι, η αξιωματική αντιπολίτευση απομονώνει τη μία, διότι θεωρεί ότι σε αυτή θα έχει καλύτερη επίδοση σε σχέση με τις περιφέρειες και τους δήμους. Γιατί είναι εξαιρετικά πιθανό ο ΣΥΡΙΖΑ να μην εκλέξει κανένα περιφερειάρχη και κανένα δήμαρχο σε μεγάλους δήμους. Αλλά το πολιτικό μήνυμα προκύπτει από το σύνολο, από τις τρεις διαδικασίες, όχι από τη μία. Σε ό,τι αφορά τώρα συγκεκριμένα τις ευρωεκλογές. Ο δικός σας χώρος τα πάει αρκετά καλά, τουλάχιστον αν σκεφτούμε τους μεγάλους δήμους και τις δημοσκοπήσεις που έχουμε τώρα. Η εκτίμηση που έχουμε είναι αυτή. Υπάρχουν βέβαια αυτοδιοικητικά χαρακτηριστικά σε μεγάλο βαθμό σε αυτές τις επιλογές. Αλλά όταν οι περιφερειάρχες θα διαχειριστούν το 1/3 του νέου ΕΣΠΑ, το οποίο είναι ένα τεράστιο ποσό, γιατί η χώρα θα παίξει μεγάλο ρόλο στο τι θα γίνει με την ενεργεία, τότε είναι δεδομένο πως έχουν και πολιτικά χαρακτηριστικά αυτές οι εκλογές. Τώρα, σε ό,τι αφορά την ερώτησή σας, γιατί να ψηφίσει κάποιος το ψηφοδέλτιο της Ελιάς, στο οποίο συμμετέχει το Πασόκ. Η εκτίμησή μου είναι πως υπάρχει ένα αβαντάζ της Ελιάς αυτή τη στιγμή σε αυτή τη διαδικασία, το οποίο έχει να κάνει με το Ευρωπαϊκό Σοσιαλιστικό Κόμμα. Η Ελλάδα βίωσε το 2010 μια συντηρητική Ευρώπη όταν διαπραγματεύτηκε το μνημόνιο. Αυτή τη στιγμή υπάρχει μια δυνατότητα στο νέο κοινοβούλιο, στους 751 ευρωβουλευτές που θα προκύψουν, να υπάρξει μια άλλη ισορροπία. Δεν είναι βέβαιο. Παίζεται ανάμεσα στον κύριο Γιούγκερ και στον κύριο Σούλτς. Υπάρχει όμως μεγάλη πιθανότητα να έχουν πλειοψηφία οι σοσιαλιστές. Αυτό το όργανο εκλέγει το Διοικητικό Συμβούλιο της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας, για παράδειγμα. Θα εκλέξει τη νέα Κομισιόν. Σε όλα αυτά τα όργανα, αν αποτυπωθεί μια καλύτερη ισορροπία των σοσιαλιστών, η εκτίμησή μου είναι πως αυτό θα είναι πιο κοντά σε μια λύση του ελληνικού προβλήματος από ότι είτε οι λογικές του Λαϊκού Κόμματος και των συντηρητικών, είτε οι λογικές της ριζοσπαστικής αριστεράς. Γιατί π.χ. ακούμε το αδερφό κόμμα του ΣΥΡΙΖΑ, τον Die Linke στη Γερμανία, να λέει ότι τα χρήματα του ελληνικού χρέους είναι χρήματα Γερμανών εργατών. Βέβαια, κύριε Πιερακάκη, θα μου επιτρέψετε, δεν σας διακόψω, απλώς μια παρένθεση θα κάνω. Φρούδες οι ελπίδες αποδείχτηκαν και στην περίπτωση των σοσιαλδημοκρατών. Ναι, όχι μόνο για τον Ολλάνδα, αλλά και για την περίπτωση της Γερμανίας που ήρθαν να κυβερνήσουν μαζί με την Μέρκελ. Είχαμε αυτό το μεγάλο συνασπισμό. Από την άλλη, όμως, άλλα ακούγαμε προεκλογικά. Στην πορεία όμως έπρεπε να ρίξουν πολύ νερό στο κρασί τους και θα δούμε και πώς θα πάνε. Γιατί είναι μια κυβέρνηση συνεργασίας η οποία αποτυπώνει προγραμματικές διαπραγματεύσεις. Όλοι κάνουν ένα βήμα προς τον άλλον για να γίνει η συνεργασία. Αυτή τη στιγμή όμως οι σοσιαλιστές κατεβαίνουν στην Ευρώπη. Ο Σούλτς, είχα την ευκαιρία να τον ακούσω μάλιστα την προηγούμενη εβδομάδα στην Πράγα, έχουν πολλές θέσεις για την Ευρώπη, οι οποίες είναι πολύ τεχνοκρατικές. Είναι αυτό που είπατε πριν. Ο κόσμος στις ευρωεκλογές δεν ψηφίζει με όρους Ευρωκοινοβουλίου. Παντού, όχι μόνο εδώ. Ψηφίζει πάντα με όρους διαμαρτυρίας και έχει υψηλή αποχή. Αλλά η Ελλάδα βίωσε τις αρνητικές συνέπειες μιας κακής για τη χώρα ισορροπίας στην Ευρώπη. Και νομίζω ότι ο κόσμος το έχει καταλάβει ότι χρειάζεται κάτι διαφορετικό. Οι σοσιαλιστές λοιπόν κομίζουν κάποιες πολιτικές. Λένε φόρος στις χρηματοπιστωτικές συναλλαγές. Μιλάνε για τις offshore εταιρείες και τους τραπεζικούς παραδείσους. Αυτά είναι θέματα που δεν τα θίγουν σε μεγάλο βάθος και με την ίδια ένταση οι άλλοι χώροι της Ευρώπης. Γι' αυτό και παίζει μεγάλο ρόλο η Ευρωπαϊκή Παράταξη.
Εκτιμώ πως αν αυτό το μήνυμα μπορέσουμε να το κομίσουμε, δηλαδή γιατί η συζήτηση σε μεγάλο βαθμό γίνεται για τα εθνικά θέματα, αν μπορέσουμε να επικεντρώσουμε στην ισορροπία του Ευρωκοινοβουλίου, υπάρχει ένα μεγάλο πλεονέκτημα στον χώρο της κεντροαριστεράς. Κύριε Πιερακάκη, εσείς διαφοροποιείστε ως προς τη μεγάλη εικόνα της Ευρώπης, αλλά εσωτερικά είστε απόλυτα συνυφασμένοι με την πολιτική της Νέας Δημοκρατίας. Όχι. Εσωτερικά, μιλάω για τις ευρωεκλογές. Εσωτερικά υπάρχει ένα εθνικό θέμα. Το εθνικό θέμα ξεκινά το 2010. Και στο εθνικό θέμα έπρεπε να συμμετέχουν όλοι. Και η Νέα Δημοκρατία έχει κάνει πίσω σε πολλά θέματα που ενδεχομένως θα ήθελε να δει διαφορετικά. Και εμείς. Και πιστεύω οποιοσδήποτε μετέχει σε μια κυβέρνηση συνεργασίας. Απλά αυτή η κυβέρνηση δεν είναι κανονική. Δεν είναι κυβέρνηση προγραμματικής κανονικότητας. Είναι κυβέρνηση εθνικής ανάγκης. Η εθνική ανάγκη δεν έχει τελειώσει. Λοιπόν, θα επανέλθουμε. Κυρία Μάρκου, για πείτε μας τώρα, γιατί το Μήλον της Έριδος είναι το κέντρο, έτσι, και ο χώρος αυτός. Και η Δημάρ πώς πορεύεται και πώς βλέπει την εικόνα από εδώ και πέρα. Καταρχάς, να πω ότι εγώ δεν είμαι υποψήφια ευρωβουλευτής, όπως είναι όλοι οι υπόλοιποι. Όλοι οι υπόλοιποι είναι υποψήφιοι ευρωβουλευτές, αλλά εγώ δεν είμαι. Εμείς είναι γνωστό ότι κατεβαίνουμε με τη σοσιαλιστική ομάδα της Ευρώπης στις συγκεκριμένες ευρωεκλογές. Άκουγα πριν τον κύριο Πιερακάκη που έλεγε για τις προτάσεις μάλλον τη σοσιαλδημοκρατική πολιτική που θέλει να ακολουθήσει η Ευρώπη. Μέσα σε όλα αυτά είναι ότι πρέπει να γίνουν, για παράδειγμα, δίκτυα σε όλη την Ευρώπη, τα οποία θα βοηθήσουν ιδιαίτερα τις χώρες του Νότου, όπως έχουν πλέον σταματήσει στην Ελλάδα να γίνονται δίκτυα δρόμων, επικοινωνία του σιδηρόδρομου με το λιμάνι. Αυτά είναι, όπως επίσης ένα άλλο που πρέπει να γίνει είναι η ισοτιμία των εθνικών νομισμάτων με το ευρώ και το δολάριο, για να μπορέσουν οι χώρες του Νότου κυρίως να αναπνεύσουν, για να έχουμε και καλύτερα και φθηνότερα προϊόντα. Ένα άλλο που έχει σχέση πάλι με την σοσιαλδημοκρατική πολιτική της Ευρώπης έχει να κάνει με την Ευρωπαϊκή Τράπεζα, που ίσως θα έπρεπε να αγοράσει ομόλογα για να μπορέσουν να αναπνεύσουν και να δοθούν αυτά τα χρήματα στην ευρωπαϊκή οικονομία, για να μπορέσουν να αναπνεύσουν πάλι, να έχουμε κάποια ανάπτυξη και κάποια μείωση της ανεργίας, να αναπνεύσουν οι επιχειρήσεις. Εμείς ως Δημοκρατική Αριστερά ανήκουμε σε αυτό τον χώρο, στο χώρο του κυρίου Σούλτς, με αυτή τη σοσιαλιστική ομάδα κατεβαίνουν. Ξέρουμε ότι έχουμε γίνει κάποια λάθη, ότι έχουμε κάνει κάποια λάθη και ίσως θα έπρεπε να είμαστε πιο τολμηροί. Παρ' όλα αυτά θα προσπαθήσουμε. Τι αναφέρεστε τώρα, κυρία Μάρκου? Και στην εσωτερική μας πολιτική. Στην εσωτερική μας πολιτική θα έπρεπε να είμαστε πιο τολμηροί και να ζητήσουμε πιο επιτακτικά κάποια πράγματα. Εκτός κυβέρνησης ή εντός κυβέρνησης? Όταν ήμασταν στην κυβέρνηση, αλλά και τώρα όταν υπάρχει κάτι το οποίο είναι θετικό, το στηρίζουμε. Στηρίζουμε την κυβέρνηση, στηρίζουμε οποιοδήποτε μέτρο είναι θετικό. Πάντως, όσο πιο πολύ, όσο πιο πολύ συγκεκριμενοποιούμε το τι θέλουμε από την Ευρώπη και το τι θέλουμε να καταλάβει ο κόσμος, δηλαδή αυτό που είπατε, συνασπισμός χωρών του Νότου για καλύτερη θέση, τόσο πιο πολύ ο Έλληνας ψηφοφόρος καταλαβαίνει γιατί και ποιον πρέπει να ψηφίσει και για ποιους λόγους. Δηλαδή, μπορεί αυτή τη συζήτηση αυτή τη στιγμή ο Έλληνας πολίτης να την ακούει κάπως φιλολογική. Εκείνο που τον ενδιαφέρει είναι τι θα κάνει η Ράγιου ή ο Πιερακάκης ή ο Έλληνας ευρωβουλευτής για να έχω εγώ περισσότερα χρήματα στην τσέπη μου και στην περιφέρειά μου, ή θα μου λυθεί το πρόγραμμα της ανεργίας. Αντιλαμβάνεστε? Αυτό είναι το πρόβλημα. Αυτό είναι η ανεργία μας αυτή τη στιγμή, και ιδιαίτερα στους νέους, έχει φτάσει στο 60%. Όταν δεν υπάρχουν δουλειές και καθημερινά κλείνουν επιχειρήσεις, ο κόσμος είναι πολύ κουρασμένος και δεν θέλει να ακούει για εκλογές. Δεν θέλει ούτε για λαϊκό κόμμα να ακούει, ούτε για σοσιαλδημοκρατικό. Δεν θέλει γενικότερα να ακούει για εκλογές, δεν θέλει να ακούει για πολιτική, για πολιτικούς. Δεν τον ενδιαφέρει. Ακριβώς. Βιώνει το πρόβλημά του και ξέρει, τουλάχιστον πιστεύει ότι κανένας δεν μπορεί να του δώσει την όποια λύση. Η καθημερινότητα είναι πραγματικά πάρα πολύ δύσκολη. Υπάρχουν οικογένειες που ουσιαστικά ζουν με τη σύνταξη της γιαγιάς, που αν είναι το ΟΓΑ είναι ιδιαίτερα χαμηλή, είναι στα 300 ευρώ, και δεν ενδιαφέρεται να ακούσει κάτι άλλο. Όταν τα παιδιά του είναι άνεργα και δεν ξέρει τι να τα κάνει, φυσικά δεν ενδιαφέρεται να ακούσει. Το θέμα είναι τι μπορούμε να κάνουμε εμείς. Θα έρθουμε. Κύριε Μαυρωτά, έχετε έτσι απασχολήσει ως ποτάμι γενικότερα τον διεθνή τύπο. Κάποια είναι έτσι πιο εγκομιαστικά τα σχόλια, κάποια άλλα έχουν έτσι πολύ επικριτικό χαρακτήρα ή είναι και αρνητικά. Για παράδειγμα, στο Financial Times μιλάνε για τον Σταύρο Θεοδωράκη σαν το σοβαρό μπέμπε γκρίλο, το φαινόμενο αυτό της Ιταλίας. Απ' την άλλη, από τον Economist μιλάνε για επιχειρηματικά συμφέροντα που ενδεχομένως κρύβονται πίσω από την δική σας έτσι προσπάθεια και το δικό σας κόμμα. Για πείτε μας τώρα λοιπόν κάποιες απαντήσεις πάνω σε αυτά. Δώστε μας κάποιες απαντήσεις. Τώρα το Πάσχα είχα την ευκαιρία να βρεθώ με ένα φίλο από την Αυστρία, ο οποίος έχει παντρευτεί Ελληνίδα και ήταν εδώ αυτές τις μέρες. Είναι από τα ιδρυτικά μέλη του ΝΕΟΣ,
ενός κόμματος το οποίο ιδρύθηκε πριν από 2 χρόνια στην Αυστρία και έχει πολλά κοινά χαρακτηριστικά με το ποτάμι. Δηλαδή οι αρχές με τις οποίες ιδρύθηκε μοιάζουν πολύ με του ποταμιού, και από την άλλη μεριά είναι ένα κόμμα το οποίο πήρε 5% στις εθνικές εκλογές μετά από 1 χρόνο από τη στιγμή της δημιουργίας, τις εκλογές του Σεπτεμβρίου, και τώρα οι δημοσκοπήσεις του δίνουν ένα 12%. Δηλαδή είναι ένα αυστριακό ποτάμι ουσιαστικά. Δεν πιστεύω να νομίζει κανείς ότι και στην Αυστρία υπάρχουν αντίστοιχα επιχειρηματικά συμφέροντα ή αντίστοιχος Πέπε Γκρίλο κτλ. Και νομίζω ότι γενικότερα υπάρχει μία απέτηση, μία ανάγκη, όχι μόνο στην Ελλάδα, αλλά γενικότερα στους ευρωπαϊκούς λαούς, για κάτι καινούριο. Και αυτό είναι που εκφράζει ουσιαστικά το ποτάμι με όλες αυτές τις εκτός στερεοτύπων ενέργειες που κάνει, με το να μην έχει ένα σαφές ιδεολογικό άιζο που με αυτόν τον τρόπο, σαν να λέμε, μπερδεύει λίγο τον κόσμο, αλλά έχουμε πει ότι θα είμαστε ένα κόμμα think out of the box. Έχουμε ακούσει τον κύριο Θοδωράκη να λέει ότι θέλουμε να πάμε να παίξουμε δυνατά και να μην είμαστε η τσόντα στα μεγάλα κόμματα. Για την Ευρωβουλή μιλάμε ή για τις εθνικές εκλογές? Γιατί φαντάζομαι ότι αναλόγως πώς θα πάτε στις ευρωεκλογές θα κινηθείτε. Τουλάχιστον αυτό που ακούσει. Είναι ουσιαστικά οι αγώνες πρόκρισης για μας οι ευρωεκλογές. Με την έννοια ότι ουσιαστικά στις ευρωεκλογές θέλουμε να γίνει μια καταγραφή των δυνάμεών μας. Και έχουμε και συγκεκριμένο πλάνο για τις ευρωεκλογές και για το τι θα κάνουν εκεί πέρα οι ευρωβουλευτές μας, με ποιους θα συμμαχίσουμε. Μιλάμε με συγκεκριμένους χώρους, δεν θέλουμε να μας θεωρεί κανένας δεδομένο. Τώρα, σε ό,τι αφορά τις εθνικές εκλογές, από εκεί πέρα είναι η επόμενη μέρα. Οι συνεργασίες που θα κάνουμε μετά, η γνώμη μου είναι ότι μακάρι να είναι οι ευρύτερες δυνατές. Δηλαδή, ο Μεν ΣΥΡΙΖΑ κατηγορεί το ποτάμι ότι δημιουργήθηκε σαν ανάχωμα στην προέλασή του. Από την άλλη μεριά, η Νέα Δημοκρατία κατηγορεί το ποτάμι ότι δημιουργήθηκε προκειμένου να έχει κάποιον να συνεργαστεί ο ΣΥΡΙΖΑ μετά. Ευχή δική μας είναι να υπάρξει μια ευρύτερη συνένεση των μεταρρυθμιστικών δυνάμεων που πιστεύω ότι υπάρχουν στα κόμματα αυτά, και με καταλήτη το ποτάμι να προχωρήσουμε σε ένα εθνικό πλέον σχέδιο δράσης. Να θυμηθώ λίγο τη δουλειά μου την παλιά, με συγχωρείτε. Έχετε θέσει έναν όρο που έχετε πει ότι σε στην κλίμακα, αν πετύχουμε αυτό το στόχο, θα κατέβουμε και στις εθνικές? Υπάρχει δηλαδή το τόσο % κατεβαίνουμε και στις εθνικές? Νομίζω ότι έχει πει ο Σταύρος ο Θεοδωράκης ξεκάθαρα ότι τουλάχιστον άμα έχουμε μια παρουσία, δηλαδή έναν ευρωβουλευτή, το οποίο σημαίνει πάνω από 5%. Άρα το 5% είναι το όριο για να προχωρήσετε? Είναι το κάτω όριο. Είναι το κάτω όριο. Το άνω όριο δεν μπορούμε να το βάλουμε, θα το βάλει μάλλον ο λαός. Δεν έχουν βάλει. Ναι. Λοιπόν, Βασίλης Ταλαμάγκας, για πες μας τώρα, διότι διάβαζα έτσι στις εφημερίδες που βγήκαν βέβαια πολύ νωρίτερα από την Κυριακή, λόγω του Πάσχα, το θέμα των αναποφάσιστων, τι δείχνουν οι έρευνες. Υπάρχει ένα πολύ μεγάλο ποσοστό που αυτή τη στιγμή καταγράφεται, ίσως και κοντά στο 30%, οι οποίοι δηλώνουν ότι δεν έχουν αποφασίσει ακόμα. Ναι. Και αυτοί, όπως λένε οι έρευνες, μπορεί να είναι πολλοί από τη συντηρητική παράταξη, και αυτό ενδεχομένως δίνει και όχι μόνο. Για δώσε μας έτσι λίγο τα δικά σου. Υπάρχει ένας προβληματισμός σε όλους τους δημοσκόπους το τι θα γίνει ειδικά σε αυτές τις συγκεκριμένες εκλογές. Γιατί υπάρχουν πιο συγκεκριμένα χαρακτηριστικά. Δηλαδή, πώς θα εκφραστεί κυρίως το ευρωσκεπτικιστικό κλίμα ή ρεύμα το οποίο υπάρχει σε όλη την Ευρώπη, πώς θα εκφραστεί στην Ελλάδα. Το λέμε και σε μια μέρα που είναι υψηλών συμβολισμών, 21η Απριλίου, και δεν ξέρουμε και τι εξελίξεις θα υπάρξουν τις επόμενες μέρες. Πολλοί από αυτούς, όταν παίρνουν οι δημοσκόποι, αδυνατούν ή δεν θέλουν από τους ψηφοφόρους για λόγους οργής να εκφράσουν το τι θα ψηφίσουν. Είναι ένας προβληματισμός που βάζουν οι δημοσκόποι, κυρίως αυτοί που θέλουν να ακολουθήσουν ακραίες τάσεις. Το δεύτερο κομμάτι είναι πώς θα περάσει η αισιοδοξία με το πλεόνασμα, που όπως είπε πολύ καλά και η κυρία Ράγιο, αλλά και ο κύριος Σπυρακάκης, που είναι τα δύο κόμματα που συγκυβερνούν, οι εκπρόσωποι τους εδώ, πώς θα περάσει στους απλούς ψηφοφόρους. Δηλαδή η αισιοδοξία που υπάρχει στους αριθμούς, πώς θα υπάρξει στον απλό πολίτη που θα πάει σε μέσα στις επόμενες 35 μέρες. Είναι γνωστό όμως ότι όταν σταματάει η πτώση, δεν έρχεται κατευθείαν η ανάπτυξη. Για να μπορέσουμε να έχουμε ανάπτυξη, πρέπει να έχουμε και ανάλογες πολιτικές. Είτε έχει να κάνει με το φορολογικό, είτε έχει να κάνει με την ανάπτυξη, να έχουμε καλύτερη ποιότητα στα σχολεία μας, να σταματήσουμε να έχουμε πλέον βουβά πανεπιστήμια, να έχουμε καλύτερη υγεία. Είναι ένα σύνολο πραγμάτων. Ανασυγκρότηση της παραγωγής. Ακριβώς, ανασυγκρότηση της παραγωγής, μείωση της ανεργίας, μείωση της ανεργίας των νέων, ενίσχυση της νεανικής επιχειρηματικότητας. Στην Βουλή,
καθημερινά θα αντιμετωπίζετε τα προβλήματα και οι δύο κύριοι που πολιτεύονται. Ο κύριος Μαυροτάς είναι από τους νεότερους, δεν σας βγάζω έξω, αλλά τα λέτε πάρα πολύ καλά. Αλλά και η κυρία Ράκη και ο κύριος Περακάκης, επειδή έχουν ξεκινήσει και την καμπάνια νωρίτερα, είναι και από τα πρόσωπα δηλαδή, που πιθανότατα να είναι στην Ευρωβουλή με την εικόνα που έχουμε εμείς. Ξέρετε, και αντιμετωπίζετε καθημερινά τα απλά προβλήματα του πολίτη. Τα οποία τι είναι. Εγώ συνηθίζω να τα λέω, τα έλεγα και πριν από το Πάσχα, θα συνεχίσω να τα λέω και μετά το Πάσχα, θα τα λέω και μετά της Παναγίας και θα τα λέω και μετά τα επόμενα Χριστούγεννα. Λοιπόν, παντού. Δάνεια, κάρτες, ληξιπρόθεσμες οφειλές και το δίπολο της ανεργίας, που δεν είναι μόνο η νεανική ανεργία του νεαρού που μπορεί να ψάξει να βρει για να πάει στη Νέα Ζηλανδία, αλλά είναι και η ανεργία των 50. Λοιπόν, αυτό δεν ξέρουμε, Μάριο Μιχελιδάκη, πώς θα εκφραστεί στην κάλπη. Και δηλαδή θα το κατανοήσει ο κόσμος ότι το πλεόνασμα θα περάσει στα τρία απλά πράγματα, κυρίως για μένα τα βασικά της ζωής του, που πλήττεται σήμερα ο απλός πολίτης. Αν το καταλάβει και πει ότι το πλεόνασμα, ναι, εντάξει, είναι καλό και θα καλυτερεύσει τη ζωή μας, θα ψηφίσει ανάλογα. Αν όχι, το βράδυ του Μαΐου θα έχουμε τα δύο βάρκες. Μία ελπίδα έχει σχηματιστεί, έχει περάσει στον κόσμο. Πρώτον, αυτό ανέφερε από το πρωτογενές πλεόνασμα. Δεύτερο, από αυτή την περιβόητη έξοδο στις αγορές, για την οποία φυσικά και είναι θετικό. Θεωρείται ότι αλλάζει την ψυχολογία. Και τρίτον, από το κοινωνικό μέρισμα, που για πρώτη φορά μετά από τόσο καιρό που σου λέει δώσε, κάποιοι ίσως πάρουν και κάτι. Μάριο Μιχελιδάκη, οπωσδήποτε η εικόνα της Ελλάδας, κυρίως στο εξωτερικό, δηλαδή είναι πολύ πιο διαφορετική από ό,τι ήταν πριν από 3 χρόνια. Αυτό δεν μπορεί να τα αφισβητήσει κανείς. Είναι σαφές. Δηλαδή, αλλά έχουμε και ένα 35% που ζει στα όρια της φτώχειας και κάτω από αυτά. Έχουμε όμως και ένα εσωτερικό πρόβλημα. Δηλαδή, είπε ο κ. Σαμαράς πριν από λίγες μέρες το θέμα για τους αστέγους. Πολύ ωραία. Πολύ καλά το κάνω. Προς το οποίο το μήνυμα. Από εδώ και κάτω πρέπει να πάρουν όλοι αυτοί που είναι κάτω από του Σαμαρά κάθε μέρα να λένε ότι ναι, τι γίνεται με το θέμα των αστέγων. Δηλαδή να τα εξειδικεύουν. Δηλαδή υπάρχουν καλή θέματα. Ψυχολογία. Να σας πω κάτι. Εγώ, επειδή ήμουν περιοδία αυτές τις μέρες, θα σας πω κάτι εντυπωσιακό που δεν το περίμενα. Ειλικρινά. Πήγα Ρόδο, Τρίπολη, οι τελευταίες μέρες πήγα προχτές Κόρινθο, Λουτράκι και Άτο. Συνάντησα, δεν το περίμενα, σας διαβεβαιώ, ανθρώπους χαμογελαστούς και αισιόδοξους στο δρόμο. Όχι στις επαφές που έκανα με τους ανθρώπους που πρέπει να συνεργαστώ. Στο δρόμο, στις καφετέριες. Τι ήταν χαμογελαστή, δηλαδή... Χαμογελαστή και αισιόδοξη. Αλήθεια στο λέω. Κάντε μια βόλτα προς τη Μακεδονία, είναι τελείως διαφορετικό το κλίμα. Αλλά πραγματικά, να σας πω κάτι. Αυτό τι θέλω να πω. Ότι όλοι ζούμε υπό το βάρος όλης αυτής της σκοτεινιάς που θέλουμε να αλλάξει και με κάποιο τρόπο. Όμως το γεγονός ότι ο Έλληνας το έχει και στο DNA του, παρότι που υποφέρει μια αισιοδοξία ότι αύριο κάτσε να δούμε πώς πάνε καλύτερα. Και αυτό το πρωτογενές πλεόνασμα που ακούει στο κεφάλι του, δεν καταλαβαίνει ακριβώς τι συμβαίνει, αν δεν το δει ακριβώς στην τσέπη του τι συμβαίνει. Η ψυχολογία αρχίζει και αλλάζει. Αυτοί που λένε ότι η ψυχολογία είναι πολύ σημαντική πριν ακόμα και τα οικονομικά νούμερα έχουν δίκιο. Άρα πιστεύεις, Νατάσα, ότι αυτό με την ψυχολογία που αλλάζει θα καταγραφεί και στις κάλπες? Νομίζω ότι δηλαδή, αυτό το μεγάλο ποσοστό των αναποφάσιστων, οι οποίοι είναι και άνθρωποι που ενδεχομένως έχουν μεγάλα τεράστια προβλήματα στην καθημερινότητα, τελικά θα πιστούν ότι υπάρχει ελπίδα? Θέλω να πιστεύω πως ναι. Θα σας πω κάτι. Θέλω να πιστεύω πως ναι. Όλοι έχουμε... Η ψυχολογία δεν τρώγεται, έτσι. Ούτε μπορεί να δουλέψει και να φέρει λεφτά στο σπίτι για τον καθένα. Όμως δεν έχουμε καιρό για αρνητικές σκέψεις. Αλήθεια σας λέω. Εγώ κάθε φορά που συμμετέχω σε τέτοιες συζητήσεις και βλέπω ένα μίζερο πράγμα του ότι όλα είναι χάλια και δεν θα βγούμε ποτέ από το τούνελ και όλα πάνε λάθος και γιατί ο Σαμαράς και γιατί αυτό. Δεν θεωρώ ότι μας οδηγεί πουθενά αυτή η στήρα αντιπαράθεση, και δεν μιλάω για το επίπεδο αυτής της κουβέντας, αλλά άλλες κουβέντες και στις οποίες συμμετέχω και παρακολουθώ. Δεν θεωρώ ότι θα ξεμπερδέψουν το μυαλό του κόσμου για να πάει ή από εδώ ή από εκεί, παραδίπλα στις ευρωεκλογές και γενικά. Και δεν θεωρώ ότι αν δεν οπλιστούμε όλοι με μια αισιόδοξη σκέψη για το αύριο, να πάμε να διεκδικήσουμε έτσι όπως μας πρέπει πράγματα από την Ευρώπη. Όταν ψάχνεις για δουλειά και δεν μπορείς να βρεις δουλειά, πόσο αισιόδοξος μπορεί να είσαι όταν είσαι 2 χρόνια άνεργος, όταν πλέον δεν παίρνεις χρήματα ούτε από το Ταμείο Ανεργίας,
όταν δεν μπορείς να καλύψεις τις καθημερινές σου ανάγκες, πόσο αισιόδοξος μπορεί να είναι κάποιος? Πάρα πολύ απεσιόδοξος, αλλά ξέρετε κάτι, οι απεσιόδοξοι διαχρονικά δεν έλυσαν κανένα πρόβλημα σε καμία χώρα, σε κανένα πλανήτη. Οι απεσιόδοξοι, εγώ πιστεύω ότι οι απεσιόδοξοι έχουν δίκιο. Πρέπει τότε να πάρουμε το χάπι της χαράς, γιατί αυτό που λέτε δεν μπορεί να γίνει. Είναι τελείως ουτοπικό. Οι απεσιόδοξοι έχουν δίκιο, όμως δεν είναι οι αισιόδοξοι θα αλλάξουν τα πράγματα. Παρ' όλα αυτά, Νατάσα. Δεν θεωρώ δηλαδή ότι είναι. Δηλαδή με το να είμαστε απεσιόδοξοι και να καθόμαστε να κλαίμε θα αλλάξει κάτι. Εσείς παρόλα αυτά ως Νέα Δημοκρατία ανήκετε στο ευρωπαϊκό. Δεν έχετε ζήσει με 300 ευρώ το μήνα, είμαι σίγουρη. Πάνω σε αυτό, κυρία Μάρκου, οι συγγενείς όμως είναι έτσι. Και δεν είναι αισιόδοξοι, πιστέψτε το. Είναι όλα μαύρα για αυτούς. Αν θέλετε να περάσουμε το μήνυμα ότι όλα είναι μαύρα, εγώ δεν μπορώ να το περάσω. Δεν περνάω τέτοιο μήνυμα, αλλά το θέμα είναι να μην εθελοτυφλούμε και να βλέπουμε τα πράγματα ως έχουν. Αλλά ξέρετε κάτι, Μάρκου, μισό λεπτό. Ένα λεπτό μόνο. Επειδή ο κόσμος έχει γεμίσει με επικριτές και σταυρωτές, εγώ θεωρώ ότι οι ενθαρρυντές και οι άνθρωποι που θα δώσουν ενθάρρυνση και κουράγιο, αυτοί είναι που θα κερδίσουν το στοίχημα του αύριο σε όλα τα επίπεδα. Από το να λέμε τέτοια πράγματα θα γίνουμε και εμείς οι ίδιοι γραφικοί. Εγώ δεν πρόκειται. Λοιπόν, κυρία Ραγιού, να το πάρουμε στον πληθυντικό έτσι για να είμαστε ίσες ώρες με όλους. Λοιπόν, όμως παρόλα αυτά η Νέα Δημοκρατία ανήκει στο Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα, που είναι και η κυρία Μέρκελ, η οποία επιβάλλει την πολιτική της λιτότητας και φαίνεται ότι και κατά την επίσκεψή της εδώ και τη στήριξη προφανώς που ήθελε να δώσει, παρόλα αυτά φαίνεται ότι θεωρεί ότι όλα αυτά και η έξοδος στις αγορές οφείλονται διότι η συνταγή είναι σωστή. Δηλαδή εδώ θα είμαστε στη λιτότητα και έτσι θα σας βγάλω εγώ από την κρίση. Πώς θα γίνει αυτό? Δεν θεωρώ ότι η πολιτική που πρέπει να ακολουθήσουμε από εδώ και πέρα, την ώρα δηλαδή που έχουμε ανασάνει και έχουμε βγάλει λίγο το κεφάλι από το βυθό, είναι να ακολουθήσουμε κατά πόδας αυτό που λέει η κυρία Μέρκελ, και σας το λέω ευθαρσώς. Κανείς σε αυτή τη χώρα, με συγχωρείτε, κανείς σε αυτή τη χώρα δεν συμπαθεί και δεν θέλει να είναι στο κάρο που σέρνει η κυρία Μέρκελ. Θεωρώ ούτε η ίδια η κυβέρνηση, ούτε ο ίδιος ο Πρωθυπουργός. Το γεγονός ότι δεν είχε άλλη επιλογή είναι μια πραγματικότητα. Το ότι αγκαλιάζουμε όμως τη Μέρκελ ή τη Γερμανία και ξαφνικά γινόμαστε δούλοι αυτής της ιστορίας είναι μια άλλη κουβέντα. Οι Έλληνες δεν ήταν ποτέ έτσι, ούτε θα είναι. Πέραν του εξαναγκασμού, μην κάτσουμε τώρα πώς φτάσαμε εκεί τα προηγούμενα 40 και 50 χρόνια και τι μας οδήγησε εκεί. Τα γνωρίζουμε όλοι και δεν έχει κανένα νόημα στο πλαίσιο της απεσιοδοξίας που πάντα θα υπερασπίζομαι, δεν έχει νόημα να το κουβεντιάζουμε. Όμως οι επιλογές μας από εδώ και πέρα είναι να φεύγουμε σιγά σιγά από αυτή την κυδαιμονία, είτε λέγεται οικονομική είτε πολιτική, της Μέρκελ και της Γερμανίας. Εμείς δεν θέλουμε μια Ευρώπη γερμανική, θέλουμε μια Ευρώπη ενωτική. Έτσι όπως πάνε τα πράγματα, γι' αυτό συμφωνώ με αυτό που είπε η κυρία Μάρκου πριν από λίγο, ότι κάποια στιγμή πρέπει να βρούμε κοινούς τόπους με τις χώρες του Νότου, γιατί έχουμε κοινά συμφέροντα και δεν μπορεί να είμαστε όμοιροι της Ευρώπης των δύο ταχυτήτων με τους μεν και τους δε. Συμφωνώ απόλυτα μαζί της και έχει δίκιο, αλλά για να ξεκινήσουν και να γίνουν όλα αυτά, ξέρετε κάτι, αντιμνημονιακός σήμερα, είμαστε όλοι αντιμνημονιακοί, δεν υπάρχει κανείς μνημονιακός. Δηλαδή, όποιον και να ρωτήσει εμένα, φυσικά και είμαστε όλοι αντιμνημονιακοί και τελικά αντιμνημονιακός είναι αυτός που θέλει να βγει από τα μνημόνια όσο το δυνατόν πιο γρήγορα. Το θέμα είναι να μην μας έρθουν κι άλλα, βέβαια. Το θέμα είναι αυτό. Ναι. Θα συμφωνήσω απολύτως μαζί σας. Και εγώ αυτής της λογικής είμαι, να μην μας έρθουν άλλα και θα κάνω το παν για να μην γίνει αυτό, όσο μπορώ εγώ. Κύριε Πιαρακάκη, φαντάζομαι θα θέλετε να σχολιάσετε σε αυτά, αλλά εγώ θέλω να σας ρωτήσω γενικά και μέσα στο δικό σας το κόμμα, έτσι, για τη συσπήρωση και πώς θα βαδίσετε προς εκλογές, γιατί νομίζω ήταν έτσι ένα χτύπημα η διαφοροποίηση του κυρίου Παπανδρέου στην ψήφιση του πολυνομοσχεδίου και έφερε έτσι και φούντωσαν κάποιες διαφορετικές φωνές. Θέλω πρώτα να κάνω ένα σχόλιο αναφορικά με αυτό που είπατε, γιατί το θεωρώ πάρα πολύ ενδιαφέρον. Το με τι κριτήριο θα ψηφίσει ο κόσμος στις ευρωεκλογές. Το 1945 η Αγγλία βγήκε από τον πόλεμο, ο Τσόρτσιλ είχε σώσει την Αγγλία και έχασε τις εκλογές του 1945 από τον Άτλη που ήταν ο αναπληρωτής πρωθυπουργός του, γιατί έταξε στους Άγγλους το ίδρυση Εθνικού Συστήματος Υγείας. Ο κόσμος ψηφίζει πάντα με κριτήριο το μετά, όχι με κριτήριο το πριν. Και το μετά έχει να κάνει με το ποιος θα του δώσει άμεσες λύσεις στα προβλήματα τα υπαρξιακά της χώρας. Το πιο μεγάλο πρόβλημα είναι αυτό το οποίο συζητήθηκε πριν, η ανεργία. Έχουμε 1,5 εκατομμύριο ανέργους, η οικονομία έχει ισορροπήσει, δηλαδή έχουμε δει τον πάτο στο βαρέλι,
αλλά η κοινωνία δεν έχει ισορροπήσει ακόμα. Και τώρα εδώ υπάρχει ένα μεγάλο ερωτηματικό. Στην Αμερική, όταν έβγαινε η χώρα από την κρίση, είχαν φτιάξει έναν όρο, στα αγγλικά το jobless growth, ότι θα έχουμε ανάπτυξη, αλλά δεν θα δημιουργεί θέσεις εργασίας αυτή η ανάπτυξη. Υπάρχει εδώ ένας κίνδυνος, η αναπτυξιακή προσπάθεια να μην είναι εντάσσεως εργασίας και να μην βρεθούν λύσεις. Δηλαδή, σκεφτείτε ότι τα χρόνια που η Ελλάδα έτρεχε με 4,5% έφτιαχνε μέχρι 50.000 θέσεις εργασίας το χρόνο. Τώρα πρέπει να τρέξει με συγκεκριμένη ταχύτητα και πρέπει να βρει άμεσες λύσεις. Υπήρχαν θέσεις εργασίας, ήμασταν πρώτοι στην κατανάλωση, ήμασταν στην 33η θέση κατανάλωσης, αλλά στην ανάπτυξη, στην παραγωγή ήμασταν στην 127η θέση. Αυτό δεν συμβαίνει πουθενά. Το ΑΕΠ ανέβαινε λόγω κατανάλωσης και όχι επένδυσης. Τώρα λοιπόν αυτή τη στιγμή έχουμε δεδομένα κονδύλια, το ΕΣΠΑ, τον προϋπολογισμό, ό,τι υπάρχει πρέπει να διατεθεί με όρους δημιουργίας θέσεων εργασίας. Και αυτή είναι η μεγάλη συζήτηση. Τώρα, γιατί το Ευρωκοινοβούλιο είναι σημαντικό? Γιατί τα δύο πράγματα που πρέπει να γίνουν, το ένα είναι η αλλαγή ισορροπιών στην Ευρώπη και ποιος είναι αυτός, γι' αυτό μίλησα για παράταξη. Όχι επειδή ο κόσμος ενδιαφέρεται, αλλά επειδή εκτιμώ ότι οι πολιτικές και οι απόψεις του Ευρωπαϊκού Σοσιαλιστικού Κόμματος ως ολότητα, ως σύνολο, αν εφαρμοστούν, είναι πιο κοντά στο ελληνικό εθνικό συμφέρον και στο πρόβλημα του Νότου. Γι' αυτό το επικαλούμε. Αλλά χρειάζεται να γίνουν και πράγματα εδώ, ενδογενώς, στη χώρα, ανεξάρτητα από το τι θα συμβεί στο Ευρωκοινοβούλιο. Και τα πράγματα αυτά έχουν να κάνουν με ένα εθνικό σχέδιο ανάπτυξης. Δηλαδή να καθίσουμε κάτω όλες οι συνταγματικές παρατάξεις, με δεδομένες τις διαφορές μας, οι οποίες είναι υπαρκτές, της κεντροαριστεράς, της κεντροδεξιάς, όλων των χώρων, και να δούμε πού μπορούμε να συμφωνήσουμε. Δουλεύετε αυτό το σχέδιο ανάπτυξης? Υπάρχουν προσπάθειες που γίνονται, έχουμε κάνει και εμείς προγραμματικές επεξεργασίες. Αλλά γιατί λέω όλες οι παρατάξεις και όχι μια κυβέρνηση? Διότι αν, ας πούμε, συμφωνήσουμε ότι η χώρα χρειάζεται ξένες επενδύσεις, αν έρθει η επόμενη κυβέρνηση και πει ότι εγώ θα καταργήσω οποιαδήποτε ξένη επένδυση γίνει στη χώρα στο μεσοδιάστημα, δεν θα γίνει. Το λέει ήδη. Τι λες, Βασίλη? Δυστυχώς δεν υπάρχει πολιτική σε βάθος χρόνου στην Ελλάδα σε κανένα. Αυτή τη στιγμή ο Δεν έχουμε ΣΥΡΙΖΑ. εκπρόσωπο εδώ της αντιπολίτευσης. Δεν έχουμε. Μην ανοίξουμε αυτό το Αλλά θέμα. ο ΣΥΡΙΖΑ λέει ότι οποιαδήποτε ξένη επένδυση γίνει από αποκρατικοποίηση θα Εντάξει, καταργηθεί. δεν το έχει πει ακριβώς έτσι, τώρα μην το. Μέσα σε άκρες το έχει πει. Το λένε. Γι' αυτό το λόγο και έχουμε μεγάλη δυσκολία προσέλκυσης επενδυτών. Κάνει κριτική σε ό,τι πάει. Τώρα, κύριε Τερακάκη, δεν είναι μόνο αυτός ο λόγος που έχουμε δυσκολία προσέγγισης, γραφειοκρατία, φορολογία, όλα τα άλλα αυτά ζητήματα τα οποία πρέπει να γίνουν είναι ενεργειακό κόστος. Για μένα, αν θέλετε, γραφειοκρατία, αλλαγές στη δικαιοσύνη, αλλαγές στο πολιτικό σύστημα. Όλα αυτά πρέπει να γίνουν άμεσα και πρέπει να γίνουν από όλες τις παρατάξεις να συμφωνήσουν. Και αλλαγή νοοτροπίας πρέπει να γίνει άμεσα. Αλήθεια σας λέω. Πριν από λίγο καιρό. Αυτό είναι θέμα παιδείας. Ακούστε, δεν είναι μόνο θέμα παιδείας. Τώρα θα έρθουμε, κάνει μια παρένθεση. Μόνο μια πολύ μικρή παρένθεση για να καταλάβουμε ότι το θέμα δεν είναι μόνο η πολιτική και τα κόμματα. Είναι και έτσι όπως έχουμε μάθει τον κόσμο, το λαό μας τα τελευταία χρόνια στην Ισπανία. Αυτή τη στιγμή θα το ξαναπώ, το λέω συνέχεια. Αν πας σε ένα εστιατόριο και παραγγείλεις, έγινε πριν μια εβδομάδα. Πας σε ένα εστιατόριο και παραγγέλνεις πρώτο πιάτο, δεύτερο, τρίτο. Στην Ισπανία που έχουν καταρρεύσει τράπεζες και που έχει την ίδια κατάσταση με εμάς, ίσως και χειρότερη. Και πρέπει να δούμε όμως πώς όχι, ακούστε με, θέλω να πω και θα συμφωνήσετε. Να το ολοκληρώσει. Αφήστε. Και δεν έχουμε δει εικόνες εξαθλίωσης της Ισπανίας όπως έτσι έχουν κυκλοφορήσει της Ελλάδας παντού. Γιατί άραγε? Παραγγέλνεις λοιπόν πρώτο, δεύτερο, τρίτο, επιδόρπιο, γλυκό, ποτό κτλ. Και πληρώνεις 6 ευρώ το άτομο. Ξέρετε γιατί? Δεν το πίστευα. Γιατί έχουν κάτσει κάτω οι εστιατόρες, όχι η κυβέρνηση, όχι ο Σαμαράς, όχι ο Βενιζέλος, η ελιά και τα ποτάμια, κανείς. Έχουν κάτσει κάτω οι άνθρωποι, οι προμηθευτές και οι εστιατόρες, όλες οι παραγωγικές τάξεις μόνοι τους και έχουν συμφωνήσει και έχουν πει τι έχουμε εδώ, έχουμε πρόβλημα. Δεν μπορούμε να πάμε προς τα κάτω. Θα συμφωνήσουμε λοιπόν όλοι να ρίξουμε τις τιμές για να μπορεί να μην αλλάξει το επίπεδο ζωής του κόσμου. Είναι πάρα πολύ σημαντικό και πολύ σωστό αυτό που λέτε. Εγώ συμφωνώ, δεν διαφωνώ και μακάρι να γινόταν εδώ. Αλλά το θέμα ξέρετε ποιο είναι? Ότι στην Ελλάδα, εκτός από λάδι και τουρισμό, δεν παράγουμε τίποτα άλλο. Έχετε απόλυτο δίκιο και αυτό είναι η πληγή μας η μεγάλη. Οι τιμές δεν πρόκειται να πέσουν με τίποτα. Συν το ότι δεν λειτουργεί και η Επιτροπή Ανταγωνισμού, όλο αυτό είναι ένα τελείως διαφορετικό θέμα. Είναι ένα εδώ κλείνει η παρένθεση, παρακαλώ πολύ, τις κυρίες, για να ολοκληρώσει ο κύριος Πιερακάκης. Το σημείο κλειδί σε αυτό που λέτε, πέρα από την νοοτροπία, είναι και οι θεσμοί. Η Επιτροπή Ανταγωνισμού έπρεπε να είναι πολύ πιο ισχυρή σε σχέση με, αν θέλετε, με αυτό που με την υπάρχουσα ισορροπία, για να χτυπήσει τα καρτέλ και να χτυπήσει συγκεκριμένες ισορροπίες της αγοράς. Τώρα, επειδή με ρωτήσατε για τη στράτευση όλου του χώρου της κεντροαριστεράς στις εκλογές, θεωρούμε ότι υπάρχουν κάποια φαινόμενα τα οποία έχουν υποεκτιμηθεί. Ένα από αυτά είναι ο σταυρός προτίμησης και η ταυτόχρονη διεξαγωγή με τις δημοτικές και περιφερειακές εκλογές. Δηλαδή, όλο αυτό δομεί μια συστράτευση όλου του χώρου εκ των πραγμάτων, αν θέλετε και σε πιο προσωποπαγές επίπεδο, αλλά παρόλα αυτά
από την εμπειρία που έχουμε υποψήφοι γυρνώντας στην Ελλάδα του χώρου μου, βλέπουμε το Πασόκ και την Ελιά να στρατεύονται σε αυτή τη διαδικασία. Οπότε, ναι, μεν θα έπρεπε να έχουν στρατευτεί ακόμη περισσότεροι. Δηλαδή, εμείς θα θέλαμε και τη Δημάρ στο ίδιο ψηφοδέλτιο, εφόσον εκφράζεται κάτω από το Ευρωπαϊκό Σοσιαλιστικό Κόμμα. Να ήταν μια ομπρέλα όλων των χώρων που καλύπτονται από το Ευρωπαϊκό Σοσιαλιστικό Κόμμα. Παρ' όλα αυτά, υπάρχει, αν θέλετε, ένας ναρκισσισμός μικρών διαφορών στο χώρο μας. Θα πρέπει να το ξεπεράσουμε. Εσωτερικά το ξεπερνάτε, κύριε Πυρακάκη. Δηλαδή, οι φωνές που ακούγονται κατά καιρούς, που υπάρχουν διαφωνίες μέσα στο Πασόκ. Αυτές οι φωνές θα γίνουν μία για την περίπτωση τώρα των ευρωεκλογών? Κοιτάξτε, εγώ αυτό που σας είπα είναι ότι βλέπω το χώρο συνολικά να στρατεύεται και στις 3 εκλογικές διαδικασίες. Αλλά, όπως είπα και πριν, είναι δύσκολο να κάνεις προβλέψεις, ειδικά για το μέλλον. Θα δούμε το βράδυ των εκλογών. Η εκτίμησή μου είναι πως θα είναι θετικό το αποτέλεσμα. Κυρία Μάρκου, ερχόμαστε τώρα σε εσάς μετά τις παρεμβάσεις, τις δυναμικές παρεμβάσεις. Λοιπόν, στο κομμάτι αυτό το οποίο συζητάμε, για το κομμάτι της ανάπτυξης, το οποίο από ό,τι φαίνεται και από ό,τι μας έλεγε πριν και ο καθηγητής, έτσι, που είναι ειδικός σε αυτά τα θέματα, ο κύριος Γκότσης, δουλεύεται ένα σχέδιο αυτή τη στιγμή, το οποίο λέει, Βασίλη Ταλαμάγκα, έχω και κοντά μου, έτσι, αν έχεις ρεπορτάζ, έτσι, θα παρουσιαστεί μέσα στον Μάιο. Με το καλό να το δούμε. Το περιμένουμε, αλλά σκοπός είναι για να μπορέσουμε, όπως είπα και πριν, όταν έχουμε κάποια αισιόδοξα μηνύματα αυτή τη στιγμή, ότι σταμάτησε η πτώση, δεν έρχεται ξαφνικά η ανάπτυξη. Πρέπει να έχουμε μια καλύτερη δικαιοσύνη και να παλέψουμε προς αυτό το σημείο. Να φτιάξουμε καλύτερα σχολεία, να φτιάξουμε καλύτερα πανεπιστήμια. Η υγεία πραγματικά είναι άρρωστη. Αυτή τη στιγμή δεν λειτουργεί η πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας και τα νοσοκομεία είναι... Γίνεται ένας χαμός. Τα χειρουργεία πηγαίνουν πίσω. Πρέπει να ενισχύσουμε την ελληνική επιχειρηματικότητα, την ανεργία. Πώς αλλιώς θα μπορέσουμε να ενισχύσουμε τον πρωτογενή τομέα, τη γεωργία, την κτηνοτροφία, την αλεία. Είναι δυνατόν να κλείνουν μεγάλες επιχειρήσεις και να μην δίνει κανένα σημασία, όπως είναι η Αγνό, και να φέρνουμε μετά γάλα από τη Γερμανία? Και μικρές επίσης, όχι μόνο με εκεί. Ναι, όταν όμως μια μεγάλη επιχείρηση έχει 1.000 εργαζόμενους, καταλαβαίνετε ότι μια ολόκληρη περιοχή, για να μην σας πω και ένας νομός, γιατί υπάρχουν και οι προμηθευτές των εργοστασίων αυτών, ουσιαστικά παραλύει. Εκεί πρέπει να στοχεύσουμε. Αυτή τη στιγμή το πρωτογενές πλεόνασμα, το οποίο ήταν πρόταση της Δημάρ όταν ήταν στην κυβέρνηση, γιατί τα δύο άλλα κόμματα έλεγαν ότι τα χρήματα αυτά έπρεπε να δοθούν στη μαύρη τρύπα του χρέους και εμείς είχαμε ζητήσει τότε το 70% του πρωτογενούς πλεονάσματος να πάει σε άτομα που πραγματικά το έχουν ανάγκη. Αυτή τη στιγμή πάει το 18%. Δεν είναι δυνατόν. Έπρεπε να δοθούν και σε επιχειρήσεις για να δημιουργηθούν θέσεις εργασίας. Κάτι στο οποίο δεν γίνεται. Τα ίδια λέγατε αν ήσασταν στον κυβερνητικό συνασπισμό. Μα εμείς το προτείναμε τότε. Όχι, ξέρετε, μα γι' αυτό φύγαμε. Μα γι' αυτό φύγαμε. Γιατί μιλούσαμε, κάναμε προτάσεις και δεν δεχόταν ποτέ ούτε το Πασόκ ούτε Νέα Δημοκρατία. Και λέγανε ότι εμείς μπορούμε και χωρίς εσάς. Τις προτάσεις τις κάναμε. Το πρωτογενές πλεόνασμα ήταν δική μας πρόταση. Ωραία, και είπαμε το 70%. Ναι, φυσικά, αλλά το να δίνεις 500 ευρώ, αφού υπάρχουν και άνθρωποι που τα έχουν ανάγκη πολύ σημαντικά τα 500 ευρώ. Αλλά το να τα δίνεις 10 μέρες πριν τις εκλογές, με συγχωρείτε, είναι ιδιαίτερα προσβλητικό και για τους ανθρώπους που τα παίρνουν. Ναι, είναι μια αρχή όμως για κάτι. Δηλαδή θα έπρεπε να πει θα τα δώσω 10 μέρες μετά τις εκλογές για να μην έχω θέμα. Θα ήταν πιο ηθικό και πιο έντιμο. Θα ήταν πολύ πιο ηθικό και πολύ πιο έντιμο. Μπορεί να έχετε δίκιο. Το αποτέλεσμα όμως είναι ότι αυτοί οι άνθρωποι θα ανασάνουν έστω και για λίγες μέρες μέχρι να δούμε τι θα γίνει. Αλλά επειδή όμως είναι δύσκολο για να έχουμε και την επόμενη χρονιά πρωτογενές πλεόνασμα, καλό θα ήταν ένα μεγάλο ποσοστό των χρημάτων αυτών να δοθούν σε επιχειρήσεις για να δημιουργηθούν θέσεις εργασίας. Έτσι ώστε αυτοί οι άνθρωποι. Υπάρχει κανείς να διαφωνεί με αυτό? Το θέμα είναι ότι συμφωνείτε, αλλά δεν γίνεται. Είναι λίγο ψήμορο, ξέρετε. Γίνονται σε μια εβδομάδα όλα αυτά που λέτε. Σε 10 μέρες. Τα 500 ευρώ όμως πριν τις εκλογές γίνονται. Σε αυτό το θέμα της ανεργίας και των νέων, το ποτάμι τι έχει να προτείνει, κύριε Μαυρωτά? Γιατί νομίζω πόσα έχω διαβάσει και πόσα έχω ακούσει στις συναντεύξεις όλων όσοι βρίσκεστε τώρα με το Σταύρο το Θεοδωράκη, είναι μια προτεραιότητα να δοθούν έτσι ευκαιρίες και οι νέοι να παραμείνουν σε αυτή τη χώρα για να μην φεύγουν. Ναι, γιατί νομίζω το brain drain, όπως λέμε, δηλαδή το να φεύγουν οι νέοι και οι μορφωμένοι νέοι από την Ελλάδα, είναι ένας από τους μεγαλύτερους κινδύνους μακροπρόθεσμα, αλλά και βραχυπρόθεσμα. Αλλά στην Ελλάδα συνήθως το βραχυπρόθεσμα κερδίζει το μακροπρόθεσμα και δεν το βλέπουμε τόσο πολύ. Κάτι που ήθελα να παρατηρήσω όμως και στα προηγούμενα είναι το εξής, ότι θα πρέπει να αλλάξουμε καταρχήν και στον τρόπο με τον οποίο μιλάμε για την Ευρώπη. Δηλαδή λέμε η Ελλάδα και η Ευρώπη.
Κανονικά θα πρέπει να λέμε η Ελλάδα και η υπόλοιπη Ευρώπη. Δηλαδή είναι σαν να την ξεχωρίζουμε την Ελλάδα από την Ευρώπη. Και νομίζω ότι πλέον το στίχημα στην Ευρώπη δεν είναι το αριστερά-δεξιά, αλλά το πλεονασματικός βορράς και ελληματικός νότος και πώς αυτά τα πράγματα θα συγκλίνουν. Και η σύγκληση αυτή δεν είναι κάτι το αόριστο. Έχει συγκεκριμένα νούμερα. Δηλαδή το Ευρώπη 2020 είναι ένα πρόγραμμα το οποίο δεν έχουμε ακούσει να μιλάει ποτέ κανένας γι' αυτό και έχει βάλει συγκεκριμένους στόχους για το τι πρέπει να κάνει κάθε χώρα προκειμένου να επιτευχθεί αυτή η πολυπόθητη σύγκληση. Πάντως, μιλούν πολύ για το Ευρώπη 2020. Δεν τα ακούω στα πάνελ. Ναι. Εκεί μιλάμε για άλλα πράγματα. Και τώρα σε ό,τι αφορά την ανεργία και τη δημιουργία θέσεων εργασίας και τα λοιπά, το οποίο είναι το νούμερο ένα στίχημα για τη χώρα, νομίζω ότι αυτό ξεκινάει καταρχήν από μια παραγωγική ανασυγκρότηση, η οποία θα έχει ένα εξωστρεφές βλέμμα, γιατί αλλιώς πλέον δεν μπορούμε να ζούμε με δανεικά, πρέπει να παράξουμε, να εξάγουμε προκειμένου να συντηρήσουμε μια ανάπτυξη η οποία, δόξα τω Θεώ, στη χώρα μας έχουμε τέτοια πράγματα, έχουμε συγκριτικά πλεονεκτήματα, τα οποία μπορούμε να αξιοποιήσουμε. Και όλα αυτά βέβαια, άμα συνδυαστούν με ένα νοικοκύρεμα του δημόσιου τομέα, των θεσμών όπως αναφέρθηκε κτλ., νομίζω ότι πλέον έχουμε συγκλίνει σε μεγάλο βαθμό με τα υπόλοιπα ευρωπαϊκά κράτη. Νομίζω ότι η απορία που έχουν όσοι μας βλέπουν τώρα, επειδή το θέμα, γύρω από το θέμα της ανεργίας, γύρω ό,τι και να κάνουμε, εκεί καταλήγουμε και αυτό είναι σωστό. Είναι ότι είναι εσωτερικό θέμα, να λυθεί, θα μας το λύσει η Ευρώπη το θέμα της ανεργίας. Δηλαδή ξεκάθαρα. Δεν μπορεί να μας το λύσει. Μπράβο, θέλετε να το πούμε έτσι όπως πρέπει να το πούμε. Αν πάμε και γυρίσουμε λίγο πίσω και σκεφτούμε και τη θέση της Ελλάδας σε σχέση με την Ευρώπη, εγώ θα γίνω πιο αιχμηρός τώρα. Γιατί θα θυμίσω τη δεκαετία του 80 ότι διαλύσαμε την αγροτική παραγωγή και πηγαίναμε και παίρναμε επιδοτήσεις. Τι πιο αιχμηρός. Η αλήθεια. Δηλαδή, έχουμε ευθύνη, αν γυρίσουμε διαχρονικά, και στις πολιτικές ηγεσίες που πέρασαν όλα αυτά τα χρόνια και φτάσαμε σε αυτό το σημείο. Μα έτσι είναι. Όμως κάποια στιγμή πρέπει να λέμε τα πράγματα πώς είναι. Και με την ελληνική ναυτιλία τι έγινε. Δηλαδή, κάναμε στην Ετωλακαρανία, είχαμε τα καπνά, τα περιβόητα και όλοι ζούσαν μετά στα καφενεία με τις επιδοτήσεις. Γίνανε αγρότες όλοι οι Έλληνες ξαφνικά τώρα με τις επιδοτήσεις. Απλά σε αυτό που είπε ο κ. Σπυρακάκης, αν μου επιτρέπεις ένα λεπτάκι να αναφέρω, γιατί είπε ο κ. Σπυρακάκης πριν για τους σοσιαλδημοκράτες, αν θα είναι η ομάδα των σοσιαλδημοκρατών πρώτη, ίσως είναι καλύτερα πράγματα για την Ευρώπη. Το ερώτημα είναι, και το λέω στον κύριο Σπυρακάκη, γιατί ξέρω ότι έχετε και παρέμβαση και στο Ευρωπαϊκό Σοσιαλιστικό Κόμμα, πόσο μπορεί, ακόμα και αν είναι πρώτη η σοσιαλιστική ομάδα, να μπορέσει να προωθήσει μια πολιτική απέναντι και στην κυρίαρχη δύναμη που είναι η Γερμανία. Βεβαίως, να σας απαντήσω. Υπάρχουν διάφοροι τομείς πολιτικής στην Ευρώπη, στους οποίους η αρμοδιότητα είναι στις Βρυξέλλες, δηλαδή είναι στους ευρωπαϊκούς θεσμούς. Σε αυτούς τους τομείς υπάρχει μεγαλύτερη αυτονομία των ευρωπαϊκών θεσμών. Να πω ένα παράδειγμα το οποίο το συζητήσαμε. Νομισματική πολιτική. Το μεγαλύτερο πρόβλημα, αν θέλετε τη γνώμη μου, στην πολιτική της Ευρώπης αυτή τη στιγμή είναι ότι ενώ στην Αμερική η Fed και στην Ιαπωνία η Ιαπωνική Τράπεζα είχαν πολύ επεκτατική πολιτική, δεν θα πω το απλό τύπωναν χρήμα, αλλά έκαναν, αν θέλετε, προωθητικές ενέργειες. Εδώ δεν έχουν γίνει στο βαθμό που πρέπει. Πρέπει να αλλάξει η σύνθεση του Διοικητικού Συμβουλίου της Τράπεζας. Αυτό το αλλάζει το Ευρωκοινοβούλιο. Άρα ένα Ευρωκοινοβούλιο το οποίο θα είναι, αν θέλετε, προοδευτικού χαρακτήρα, θα έχει και άλλη αντίληψη για την νομισματική πολιτική. Το οποίο ακούγεται τεχνοκρατικά δύσκολο, αλλά αν γίνει, θα είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και απλά, αν μου επιτρέψετε και έναν αστερίσκο, σε αυτό που είπατε ότι στην Ευρώπη, ότι εμείς θα αλλάξουμε το πρόβλημα της ανεργίας, όχι, δεν θα αλλάξει σε επίπεδο Βρυξελών, θα βάλω όμως έναν αστερίσκο. Επειδή η χώρα παράγει πράγματα και μέσα στην κρίση, υπήρξε ένα καταπληκτικό ευρωπαϊκό πρόγραμμα, το Jeremy, δεν ξέρω αν αυτό με τις νέες επιχειρήσεις υψηλής τεχνολογίας, το οποίο έδωσαν περίπου 100 εκατομμύρια ευρώ σε 4 funds, τα οποία τα τρέχουν Έλληνες, για να επενδύσουν σε νέες επιχειρήσεις νέων παιδιών στην Ελλάδα μέσα στην κρίση υψηλής τεχνολογίας. Πάρα πολλά άτομα έχουν δεχτεί χρήματα από αυτό το ευρωπαϊκό πρόγραμμα. Και είναι παραγωγικές επενδύσεις, δεν είναι επενδύσεις που πετάμε τα χρήματα και κάποιος τα παίρνει. Αυτά είναι πολύ καλά ευρωπαϊκά προγράμματα. Μέσω των επιμελητηρίων πολύ καλή. Απλά εμείς πρέπει να έχουμε την καινοτομία και να μπορούμε να τα διαχειριστούμε. Γιατί από αυτά πώς είναι 100 σε όλη την Ελλάδα, αστειευόμαστε. Δεν βλέπουμε τα προβλήματα που έχει η Ελλάδα, κυρία Ράγη. Δηλαδή, ειλικρινά αισθάνομαι σαν να ζω εγώ σε άλλη χώρα και εσείς να ζείτε σε άλλη χώρα. Σαν να ζω εγώ δηλαδή. Απλώς το βλέπουμε από διαφορετική οπτική γωνία. Όχι, απλώς ένα ταξίδι 1000 χιλιόμετρων θέλει το πρώτο του βήμα για να ξεκινήσει αυτό. Συμφωνώ. Είδατε πως συμφωνεί μαζί μου το ποτάμι, το ακούσατε. Δεν ξέρω τι κάνει το ποτάμι. Εγώ
ξέρω το τι γίνεται έξω στον κόσμο. Γιατί νομίζω ότι είστε εσείς μεταξύ θέλετε να πάμε στον πλανήτη Άρη μέσα σε 4 λεπτά. Εσείς θέλετε να πάμε στον Άρη μέσα σε 4 λεπτά. Δεν γίνεται στον πλανήτη Άρη να πας μέσα σε 4 λεπτά. Μιλάτε σοβαρά, δηλαδή όταν και πώς θα κρατήσει ο κόσμος και θα αντέχει με αυτά τα χρήματα. Μην θυμώνετε. Όταν κουβαλάς πληγές 40 χρόνων στην πλάτη σου και κενά 40 χρόνων. Γιατί πριν 40 χρόνια που ήταν η Νέα Δημοκρατία και το Πασόκ εδώ δεν ήταν. Σαν άνθρωπος μιλάω, όχι ως Έλληνας μιλάω. Θέλετε να μιλήσουμε ως Έλληνες και όχι ως Νέα Δημοκρατία και Πασόκ και Δημάρ μια φορά. Ως Έλληνες να μιλήσουμε. Θέλω να πάμε λίγο φως ελληνικό στην Ευρώπη. Ελάτε να πάμε λίγο ελληνικό φως και όχι μιζέρια. Λοιπόν, αυτό είναι εγώ μιζέρια, είναι τις κυρίες και ζωντανεύουν την συζήτηση. Και καλά θα κάνουμε να βλέπουμε τα πράγματα ως έχουν. Λοιπόν, Βασίλη, πάμε λίγο στο ρεπορτάζ. Έχεις κάτι παραπάνω για αυτό το σχέδιο ανάπτυξης, το οποίο από όσο μαθαίνουμε γύρω στις αρχές του Μαΐου θα έχουμε... Οπωσδήποτε, γιατί μετά τις 18 Μαΐου θα είμαστε λίγο πιο πριν. Λοιπόν, θα παρουσιαστεί, ναι. Νομίζω ότι θα έχει αρκετές πτυχές, κυρίως για ό,τι αφορά στην επιχειρηματικότητα. Θα πρέπει όμως να συνδυαστεί με αυτό που είπαμε πριν, με την καθημερινότητα αυτών των μικρών επιχειρηματιών, όχι μόνο με τις μεγάλες επιχειρήσεις, που είναι κυρίως τα ληξιπρόθεσμα και οι... Δηλαδή πώς θα αντιμετωπιστούν τα προβλήματα στην καθημερινότητα, που είναι τα κόκκινα δάνεια και τι θα γίνει με τους ανθρώπους όλους αυτούς. Περισσότερες δόσεις και... Αυτές τις περισσότερες δόσεις τώρα, Βασίλη, όμως, πάντα σκοντάφτουμε στο θέμα της Τρόικας, η οποία δεν θέλει περισσότερες δόσεις. Όπως και σε μερικά. Είναι σαφές ότι υπάρχει βούληση από την ελληνική πολιτική ηγεσία στις διαπραγματεύσεις τουλάχιστον να είναι περισσότερες. Όμως, όπως υπήρξαν σε αρκετά θέματα, χτυπήσαν κάποιοι γροθιά στο μαχαίρι, θα πρέπει σε 2-3 θέματα. Γιατί τα πετύχανε. Μα οι Νατάσα και το ξέρεις, έχουν μπλοκάρει τα πράγματα από αυτό το πείσμα με τις δόσεις και πόσες αυτές πρέπει να είναι, διότι κανείς πώς να πάει να αντιμετωπίσει τα χρέη όλων των ετών και του μπλοκάρει και αυτά που τρέχουν. Και όταν σου έρχονται και όλα μαζεμένα. Αν δεν σταματήσουν να κλείνουν τα μαγαζιά, λέτε ότι εγώ που ζω στο Αίγιο, το βιβλιοπωλείο που ψώνιζα όταν ήμουν μικρό κορίτσι και ψώνιζε ο πατέρας μου και τώρα το παιδί μου, έκλεισε πριν μια εβδομάδα. Ξέρω πολύ καλά τι συμβαίνει. Όλοι έχουμε αντίληψη τι συμβαίνει. Απλώς πρέπει με κάποια διάθεση όλοι να το δούμε θετικά, μπας και πάμε μπροστά. Με το να κρατάμε πίσω και να χτυπιόμαστε ότι τίποτα δεν θα πάει σωστά και όλα είναι λάθος. Δεν αλλάζει τίποτα.